Ένα από τα θρεπτικά συστατικά που λείπει από τη διατροφή σχεδόν όλων των ανθρώπων είναι το μαγνήσιο. Αν ακούσεις όμως τους influencers του διαδικτύου, σου δίνουν την εντύπωση ότι αυτό που λείπει από όλους είναι η πρωτεΐνη. Στην πραγματικότητα όμως υπολογίζεται ότι λιγότερο από 1% των ανθρώπων στην Ευρώπη λαμβάνει λιγότερη πρωτεΐνη από όσοι έχει πραγματικά ανάγκη. Δηλαδή πάνω από το 99% των ανθρώπων λαμβάνει αρκετή πρωτεΐνη στη διατροφή του. Αντίθετα, υπολογίζεται ότι μεταξύ 60 με 70% των Ευρωπαίων δεν λαμβάνουν αρκετό μαγνήσιο στη διατροφή τους. Σήμερα θα δούμε τα συμπτώματα της έλλειψης μαγνησίου. Τα συμπτώματα που θα ακούσετε δεν εμφανίζονται μόνο από έλλειψη μαγνησίου. Εμφανίζονται και από ελλείψεις άλλων θρεπτικών συστατικών και από άλλους παράγοντες όπως ιατρικές παθήσεις και άλλες καταστάσεις. Όσα περισσότερα συμπτώματα έχετε από αυτή τη λίστα, τόσο πιο πιθανό είναι να σας λείπει μαγνήσιο. Πρώτα θέλω να μιλήσω για τα νευρολογικά και ψυχολογικά συμπτώματα. Η έλλειψη μαγνησίου μπορεί να εμφανιστεί με άγχος, νευρικότητα και ευερεθιστότητα. Μάλιστα το μαγνήσιο είναι το πιο συχνά προτινόμενο συμπλήρωμα διατροφής για την αντιμετώπιση του άγχους. Τα άτομα που έχουν έλλειψη μαγνησίου μπορεί να έχουν δυσκολία στη συγκέντρωση και μπορεί επίσης να πάσχουν από μακροχρόνιους πονοκεφάλους. Είμαι σίγουρος ότι πολλοί από εσάς γνωρίζετε ότι το μαγνήσιο βοηθάει στον ύπνο. Στην καθημερινή μου πρακτική, το νούμερο 1 συμπλήρωμα που προτείνω για τη βελτίωση του ύπνου είναι το μαγνήσιο. Δεν είναι όμως όλα τα μαγνήσια ίδια. Γι' αυτό θέλω να μείνετε μέχρι το τέλος για να σας πω ποιο μαγνήσιο είναι το καλύτερο για τον ύπνο. Είμαι σίγουρος ότι πολλοί γνωρίζετε ότι το μαγνήσιο θεραπεύει τις κράμπες. Οι κράμπες είναι πάρα πολύ συχνές και η αποτελεσματικότητα της λήψης μαγνησίου εξαιρετική. Προχωρώντας λοιπόν στα μυοσκελετικά συμπτώματα, εκτός από τις περίφημες κράμπες, η έλλειψη μαγνησίου μπορεί να οδηγήσει σε τινάγματα στον ύπνο, μυϊκούς σπασμούς και στην πιο ήπια μορφή αυτών των συμπτωμάτων που είναι τα πεταρίσματα στα μάτια. Αυτά που αν τα έχεις λέμε ότι θα δεις κάποιον. Αυτό που πρέπει να δεις είναι τον ή την φαρμακοποιό σου για να σου πει ποιο μαγνήσιο να πάρεις για να γίνεις καλά. Σπανιότερα, η έλλειψη μαγνησίου μπορεί να προκαλέσει και πόνους στους μύες. Τέλος, κλείνοντας το μυοσκελετικό, θέλω να προτείνω σε όσους κάνουν γυμναστική να εντάξουν το μαγνήσιο στην καθημερινή τους διατροφή, αν δεν το έχουν κάνει ήδη, γιατί βοηθάει στη γρηγορότερη αποκατάσταση από την άσκηση. Άρα, βοηθάει και τις επιδόσεις. Περνάμε τώρα στα ωφέλη στο καρδιαγγειακό σύστημα. Δυστυχώς το μαγνήσιο δεν έχει γίνει ακόμα το νούμερο 1 σκεύασμα που προτείνουν οι καρδιολόγοι, ενώ θα έπρεπε να είναι. Τα ωφέλη που προσφέρει το μαγνήσιο για την υγεία της καρδιάς και των μεγάλων αγκίων είναι τεράστια. Το μαγνήσιο μειώνει την αρτηριακή πίεση και προστατεύει την καρδιά. Ένα άλλο εξαιρετικά σημαντικό όφελος του μαγνησίου είναι ότι μειώνει τους καρδιακούς παλμούς. Αν έχετε αυξημένους καρδιακούς παλμούς και ο καρδιολόγος σας έχει προτείνει να πάρετε φάρμακο που ρίχνει τους παλμούς, γιατί δεν τον ρωτάτε αν μπορεί να σας καλύψει το μαγνήσιο. Τα φάρμακα που μειώνουν τους παλμούς, τα beta blockers, εκτός από το να μειώνουν τους παλμούς, μειώνουν και το μεταβολισμό, άρα παχαίνουν. Το μαγνήσιο αντίθετα μειώνει τους παλμούς και δεν μειώνει το μεταβολισμό. Δεν είναι καλύτερη ιδέα. Η έλλειψη μαγνησίου όμως έχει επίδραση και στη λειτουργία του γαστρεντερικού συστήματος. Εδώ το σημαντικότερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει είναι η δυσκολιότητα. Το θυμάμαι και από τα χρόνια μου στο νοσοκομείο που το γάλα μαγνησίας υπήρχε δίπλα σε κάθε ασθενή. Προφανώς, τουλάχιστον εν μέρη γιατί η διατροφή που σερβιρόταν στα νοσοκομεία δεν περιέχει καθόλου μαγνήσιο. Από τα 400 με 600 μιλιγκράμμ μαγνησίου που προτείνεται να λαμβάνουμε την ημέρα, είχα υπολογίσει ότι αυτά που σερβίρουν στους ασθενείς του νοσοκομείου δεν ξεπερνούν τα 20 με 40 μιλιγκράμμ. Πώς να μην έχουν οι άνθρωποι αυτή τη δυσκολιότητα? Το μαγνήσιο είναι απαραίτητο για την καλή λειτουργία του γαστρεντερικού. Μια από τις καλύτερες επιλογές λοιπόν για την αντιμετώπιση της δυσκολιότητας είναι ο εμπλουτισμός της διατροφής με μαγνήσιο. Τα κατάλληλα συμπληρώματα όμως. Υπομονή μέχρι το τέλος του βίντεο για να σας πω ποια είναι αυτά. Η έλλειψη μαγνησίου όμως επιδράσει σημαντικά και στον μεταβολισμό. Όταν κάποιος λαμβάνει όσο μαγνήσιο έχει ανάγκη, είναι πολύ μικρότερη η πιθανότητα να εμφανίσει ατονία, κόπωση και αδυναμία. Προφανώς αυτά τα συμπτώματα μπορεί να έχουν πολλές αιτίες, αλλά στο 60 με 70% των ανθρώπων
τουλάχιστον μέρος του προβλήματος είναι η έλλειψη μαγνησίου στη διατροφή. Δεν είναι κακή ιδέα να φροντίσετε για επάρκεια σε μαγνήσιο, έστω με μορφή συμπληρωμάτων διατροφής. Προχωράω στην επίδραση του μαγνησίου στα ορμονικά, καθώς η επάρκεια του οργανισμού σε μαγνήσιο προστατεύει από την δυσμηνόρεια. Στο ιατρείο μου έχω βοηθήσει πολλές γυναίκες με ορμονικά προβλήματα, εξασφαλίζοντας ανακούφιση από τους πόνους, καλύτερο κύκλο και γονιμότητα με σωστή διατροφή και συμπληρώματα διατροφής. Σε αυτές τις περιπτώσεις, το μαγνήσιο είναι ένα από τα συμπληρώματα διατροφής που χρησιμοποιώ σχεδόν πάντα. Το επιλέγω γιατί ξέρω ότι έχει μεγάλο όφελος στην καλή λειτουργία των ορμονών της γυναίκας. Ειδικά αν η γυναίκα έχει έντονες κράμπες στην περίοδο, το μαγνήσιο κάνει θαύματα. Ειδικά επίσης όταν συνδυάζεται με τη λιγαριά και το έλαιο νυχτολούλουδου. Αυτά είναι τα σημαντικότερα προβλήματα που σχετίζονται με έλλειψη μαγνησίου στον οργανισμό. Μπορούμε να δούμε με εξετάσεις αίματος αν υπάρχει έλλειψη μαγνησίου. Μπορούμε, αλλά όχι πολύ καλά. Η εξέταση μαγνησίου στο αίμα δείχνει την επάρκεια των τελευταίων ημερών. Είναι σαν μια φωτογραφία. Βλέπουμε τι συμβαίνει την ώρα της αιμοληψίας, χωρίς να ξέρουμε τι συνέβαινε πριν ή μετά. Σίγουρα είναι θετικό να δούμε το μαγνήσιο στο αίμα να είναι πάνω από 2, αλλά δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι το σώμα έχει επάρκεια σε μαγνήσιο. Μπορούμε επίσης να μετρήσουμε το μαγνήσιο μέσα στα ερυθρά αιμοσφαίρια. Αυτή είναι μια πολύ χρήσιμη εξέταση, αλλά δυστυχώς γίνεται σε συγκεκριμένα εργαστήρια. Δεν είναι εύκολα διαθέσιμη. Για τους περισσότερους από εμάς καταλαβαίνουμε ότι μας λείπει μαγνήσιο όταν πάρουμε μαγνήσιο για ένα πρόβλημα και δούμε ότι αυτό βελτιώνεται. Πάντως, σε περίπτωση που θέλετε να πάρετε μαγνήσιο, πρέπει να δείτε οπωσδήποτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου. Σε αυτό το βίντεο λέω ποια μορφή μαγνησίου βοηθάει καλύτερα αναλόγως στο πρόβλημα που σας ενοχλεί. Αν τα βίντεο που δημοσιεύω σας φαίνονται χρήσιμα, σας παρακαλώ πολύ πατήστε το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιήστε τα. Με αυτόν τον τρόπο με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.